Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Μίτσος και θα παίξουμε Καταμάριο που το είδα από έναν συνάδελφο περίπου, από έναν YouTuber Σουηδό και πραγματικά είναι γαμάτος. Anyway, πάμε να ξεκινήσουμε. Το παιχνίδι λέγεται Καταμάριο. Οκ. Don't care. What? Πώς το κάνω αυτό? Οκ. Εδώ έχει ζωή από ό,τι θυμάμαι. Ωραία. The fuck? Θέλω να πάρω τη ζωή μου. Θέλω να γίνω μεγάλος. Όχι, δεν παίρνω εδώ. I'm fast. Ναι, το παιχνίδι το έχω ξαναπαίξει, γι' αυτό εντάξει, μου έχει σπάσει τα νεύρα πραγματικά όμως. Και θα σας προτείνω να το παίξετε άμα έχετε άμα έχετε επιμονή μόνο να το παίξετε, γιατί αλλιώς... Λάκι. Όχι, δεν ήμουν λάκι. Απλά η τύχη. Οκ. Συνεχίζουμε. Δεν το είμαι τόσο εύκολα. Νομίζω δηλαδή. Θα βάλω στο description download link. What? Τόσο εύκολο ήταν. Δεν ήταν τόσο εύκολο. Είπα και εγώ. Θα βάλω κάτω στο description ένα link για να το κατεβάσετε. Τώρα όποιος γνωρίζει Ιαπωνέζικα να μας πει και εμάς τι σημαίνουν όταν σκοτώνεται. Πάντα το πέρασα. Είπα και εγώ. Ξέρω εγώ πρέπει να σου λένε κάτι νουμπά, φύγει από εδώ, ναι, και κάτι τέτοια. Αλλά δεν νομίζω. Εμένα θα με βαρεθούν να σκοτώνομαι, οπότε... Εντάξει, φιλαράκι, προχώρα θα λένε και δεν θα πέφτουν καν πράγματα. Αυτό το είχα ξεχάσει. Έλα, please, μην πέσεις. Δεν δούμε. Προς το παρόν. Εγώ είμαι από τους ανθρώπους που δεν έχουν υπομονή εύκολα. Ειδικά σε κάτι τέτοια games που ξέρω την παλιά τους ιστορία και τώρα δεν μπορώ με τίποτα. Oh yes. Θα φάω όλη τη μέρα μου εδώ. Άντε ρε. Χουά. Αικορόιδεψα γιου. Τι μιλάω ρε πούστου μου. Και σε μια φορά ρε γαμμένο μην πέφτεις. Πώς θα το περάσω αυτό? Γιατί να μην το σκοτώσω κι αυτό? Γιατί? Δεν θα νευριάσω. Πολύ. Πραγματικά έχω νευριάσει τόσο πολύ σε αυτό το game που... Εντάξει. Γιατί τόση ώρα? Γιατί? Κρίμα δεν είμαι. Εντάξει δεν είμαι. Τι να κάνουμε? Νομίζω το κατάλαβα. Άμα περάσει από πάνω δεν είμαι σίγουρος. Τα ξέχασα αυτά.
Πραγματικά όσοι δεν έχετε υπομονή ούτε καν να δείτε αυτό το βίντεο, γιατί εντάξει, θα το περάσω ρε, που θα πάει. Δηλαδή άμα είναι δύσκολο από τέτοιο World, στο World 8 τι θα κάνει, ξέρω εγώ. Θα βάζει πουλιά, ξέρω εγώ, φωτάσματα να πετάνε, σκολόκοτε στις άλλες που ρίχναν κάτι τσακούρια. Βασικά χελώνα. Γιατί στο μπούτσο είναι. Αυτό σίγουρα με είπε νουμπ. 100%. Για come on. Everybody come on. Γιατί ρε πούστη μου, γιατί. Ψόφα. Nice. Άμα δεν του περάσω θα σκάσω ρε φίλε. Και όχι, δεν ήταν αυτός ο τρόπος. Άιντε και γάμισου. Άιντε και γάμισου. What the fuck? Οκ, εντάξει. Προφανώς δεν έπρεπε να το ανοίξω αυτό. Όχι, μην μπαίνεις εκεί μέσα. Οκ. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Οκ. Δεν ήξερα ότι κινούσουν κιόλας.